Δικιά σου η πόλη, του αποκρίθηκα. Δεν είναι. Η Παναγιά μας την ορίζει. Αυτή μονάχα. Περβόλη της κρυφό να σεργιανάει το γιο της. Ο Μαργέλος αναφρεί τα χείλια του. Η Παρθένα το φραγκοβασιλιά σας δεν τον θέλει. Πέρα το πρόσωπό της γύρισε με οργή τη χάρη της ως έσκυψε προχθές να προσκυνήσει. Εμένα θα δώσει το σπαθί του Αρχάγγελου να διώξω κοπαδιαστά Τουρκιά, Φραγκιά και Φραγκεμένους. Τα φλωμωμένα χείλια του έσταζαν φαρμάκι. Άγριος, χλωμός προφήτης, φοβερός. Και μούγκριζε βαθιά της εκκλησιάς ο θόλος σαν τον Ταύρο. Κουράγιο, αφέντη, αγαπημένε, μη χλωμιάζεις. Φραντζή, κουράστηκε η ψυχή μου να φωνάζει, να πολεμάει, να προσκυνάει, να φοβερίζει, να ανοιγοκλίνει τις αγκάλες στον αγέρα. Βασιλικιά κορώνα δεν φορώ, μα αγκάθια. Του αληθινού νεανθρώπου το στεφάνι αγκάθια. Και ελεύθερα το στεφανώθηκες, καλέ μου. Θυμάσαι πέρα στο Μιστρά που οι δεσποτάδες μες του Γενάρη τη βροχή και την κατάχνια σε στεφανώναν αυτοκράτορα, σε ρώτησε. Τόσο βαριά χλωμός, γιατί είσαι και θλιμμένος? Και εσύ, πικρά χαμογελώντας, μου αποκρίθεις. Εγώ την πόλη δεν παντρεύομαι. Και γάμος δεν είναι τούτος και στεφάνωμα, Φραντζή μου. Σε ξόδια ανέλπιδο με κάλεσε η χείρα. Το αναλογέμαι απόψε, βασιλιά, και τρέμω. Εγώ το αναλογέμαι απόψε και αντριεύω. Με ελεύθερη βουλή στις πλάτες μου του γένου σε πήρα το σταυρό. Σταυρώνουμε και πάω με μάτια όλα ανοιχτά στο θάνατο. Κι οτεύω μια αναστραπή, κορμί με και πονώ. Μα πάλι τεινάζουμε και ελεύθερα ακολουθώ τη μοίρα μου. Ποια μοίρα? Ανέλπιδα να πολεμώ παλικαρίσια. Ανέλπιδα μη λες? Την Παναγιά θυμίσου. Μαζί μας να έρθει η Παναγιά να πολεμήσει, καλώς να έρθει. Μα αν αρνηθεί και μοναχοί μας εμείς της Αντριγιάς και του Χαμού το μονοπάτι θα πάρουμε άφοβα, Φραντζή. Να σώσουμε όχι την πόλη ετούτη πια, μα την τιμή του ανθρώπου. Πού είναι της αρχοντιάς και του λαού οι γερόντι? Τους μήνυσες να έρθουν? Την ύστερη μεγάλη τούτη στιγμή που κρίνεται η ψυχή του ανθρώπου. Να ήταν λαός και αρχόντι όλοι μαζί. Να παίρναμε της λευτεριάς και της παλικαριάς τη στράτα. Ποιους άρχοντες και ποιο λαό? Μοχτάς του κάκου στα πλογαστήθια τους να ρίξεις την πνοή σου. Αχ, μοναχός σου πάρ' το απόφαση. Θα ανέβεις της λευτεριάς στην κορυφή με δύο-τρεις άλλους. Να δώσει χάρη του Θεού κι εγώ μαζί σου. Του χάρου το ανηφόρη να περνά όλο μοναχός. Τους είδες, λέγε, τους αρχόντους και τους μίλησες? Τους είδα, φέντη, και τους μίλησα. Το βιός τους. Κι όχι την πόλη συλλογίζονται. Και αρνιέται να πιάσει τ' άρματα ο λαός. Ποινό φωνάζει, δεν θέλω πόλεμο. Και η μάνα η Παναγιά μας καλά στο κονισμά της κάθεται. Και αρνιέται να σηκωθεί, να αρματωθεί, να πολεμήσει. Λαός, αρχόντι, στρατιλάτισα, τα τρία θεμελιακά της βασιλεύουσας φουσάτα τρομάξαν, βασιλιά. Καλή στιγμή, Φραντζή μου, εμείς να μην τρομάξουμε. Έρχονται. Τα διάντροπα αντιβροντούν πατήματά τους στο παλάτι. Δεν έχουν σέβας πια. Κι ανέφοβα φωνάζουν. Πολλά ζητάς, Φραντζή μου, από τους στερνούς ανθρώπους. Τη σίγουρη τρανής ψυχής παιδί το σέβας. Και τι με οργή φωνάζουν και έρχονται. Ανταρσία! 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 Ω, σεβαστές παλιές κολόνες που κρατάτε ψηλά παστάσπρα τα κεφάλια σας στην πόλη. Τι είναι οι στριγγές φωνές και ο μέγας τούτος τρόμος? Η φλέβα σήκωσε κεφάλι, βασιλιά μου. Μας σύντριψε με το μπαλτά της Άγιας Πόρτες. Διαγούμισε τα πλούσια αμπάρια μας και τρώει. Ξεθεμελιώθη η γης. Τα δυο τα πιο μεγάλα θεμέλιά της, το βιός και η τάξη, κουνηθήκαν. Άπλωσε χέρι δυνατό και ξαναστέριωσέ τα.
σε δίναμε με ταξωτά βλατιά. Σου ανάβαμε θαματουργόσα να σου κόρισμα λαμπάδες. Ήρθε ο καιρός, ακούς, και εσύ να μας πληρώσεις. Σημάδια φανερά. Της αρχοντιάς σε χάθη πάσα αρετή, της γης το τέλος πια ζυγώνει. Αρχόντι μου, ντροπή σας. Η οικουμένη αλλάζει την ώρα ετούτη αφεντικό. Ραγίζει ο κόσμος και σας ο νους και ο λογισμός σας στα κελάρια. Πέρα την όψη μου γυρνώ με καταφρόνια. Άρχοντα, εγώ λογιάζω αληθινό που πρώτος αρχοντικά στο μέγα κίνδυνο του γένους βιός και ζωή τους παταλάει για να το σώσει. Καταγκρεμού τα πλούσια σπίτια σας, γερόντι. Εδώ για πιο άψηλες σας κάλεσα, άγιες έγνοιες. Μπήκαμε πια στα χέρια του Θεού. Μονάχα θαρώ το θάμα που μας έταξε η Παρθένα μπορεί από τα νύχια της Τουρκιάς να μας λυτρώσει. Ομρός αρχόντι και λαός, ψηλά στα χέρια να σκώσουμε τη στρατιλάτισσα, στην πύλη του Ρωμανού αντριωμένα να σταθεί να σύρει φωνή μεγάλη. Εσύ πρωτόγερε, θυμήσου, εσύ με το αψηλό ραβδί, εκατοχρονίτη, τι λένε οι πιο τρανές του γένους μας ελπίδες. Πάπου προς πάπου κληρονόμησα την άσφαλτη του γάβρου γένους των Ελλήνων προφητεία. Θα έρθει καιρός να σώσουν οι άπιστοι την πόλη. Μα η Παναγιά μας η πολίτησα το βρέφος στην εκκλησιά στο κονισμά της παρατώντας με οργής του Ρωμανού θα την αχθεί την πύλη με το μακρύ σπαθί του Αρχάγγελου στο χέρι. Φωνή θα σύρει ξημερώματα και αμίλητος στο φως μαυροντημένος άντρας θα προβάλλει. Να, πάρε το σπαθί και σώσε το λαό μου. Η μάνα της Ελλάδας θα του πει και ο μαύρος άντρας ευθύς χρυσός αρχάγγελος θα γίνει και θα χυθεί με το σπαθί και θα σκορπίσει μακριά, μακριά στην κόκκινη μηλιά τον Τούρκο. Θάμα, αδερφή, η ζωή και ο θάνατος. Και θάμα να οδεύουμε στη γη στον ουρανό ζωσμένη. Όσο μιλούσες πρωτογέροντα, γρικούσα την Παναγιά με στην καρδιά μου να αρματώνεται. Ποιος είναι μέσα στο σκοτάδι και με κράζει? Ποιος φωνάζει? Τι θες? Μαγάρισαμε τους Φράγκους! Αγάπη! Ομόνοια! Δεσπότα, υπομονή! Υπομονή, παιδιά μου! Δεν έχει φτάσει του Τούρκου και του Αρχόντου το μαχαίρι! Και το πιο κοφτερό! Το πιο πικρό του Φράγκου, βασιλιά! Αφέντη, πολλά είναι τα παραπονά μας! Οι τρεις γεράντοι μας ανεβαίνουν τις σκάλες του παρατιού σου! Και δεν θα ντραπούν πια! Πάρτα το φίδι, βασιλιά, κατά κέφαλα, πρωτοτελειέψη! Ποιο φίδι? Το λαό! Το λαό, τους αρχόντους, τους Τούρκους, τη μοίρα, όπου πατήσω, φίδι. Το λαό! Πρωτογερόντι του λαού μου, μη βογκάτε. Στην άκρα πάντα του γκρεμού στέκεται ο Θεός και ανοίγει στα παιδιά του την αγκάλι. Βασιλιά, φτάσαμε πια στην άκρα του γκρεμού. Σηκώθηκε ο φοβερός άνεμος της Άβυσσος. Μα δε θωρώ την αγκαλιά της σωτηρίας. Δε θέμε πόλεμο, δε θέμε τους Φράγκους. Ειρήνη θέμε, βασιλιά, ψωμί, δικαιοσύνη. Να τα βολέψεις ως μπορείς, με το Θεό και με τον Τούρκο. Ού ακούστηκε να έχει γνώμη κι ο λαός. Έφτασαν τα ύστερα του κόσμου. Απάνω απ' όλα, απάνω από τη λευτεριά και την πατρίδα, στερέωσε ο Θεός την τάξη. Δεν είναι τάξη του Θεού να πεινάς. Καλή είναι η πείνα. Ο Θεός, δοξασμένο το όνομά του, ο Θεός την έπεμψε κι αυτή να σας κρατάει χλωμούς και αδύνατους κι υπάκουους στον νόμο. Αν είχατε και να τρώτε, αλίμονό μας. Ναι, καλή είναι η πείνα, αρχοντά μου. Αγριεύει το σπλάχνο, ακονίζει τον παλτά. Δεν μας αφήνει να κοιμηθούμε, να βολευτούμε, να ξεχάσουμε. Αυτή είναι μας η Παναγιά, με ένα παλτά στο χέρι. Πεθαίνουμε, αδικούμαστε. Πεινούμε, δεν ακούς? Κυρά πολίτησα, πεθαίνουμε, αδικούμαστε, πεινούμε! Όχι! Δεν θα σ' αφήσω να χορτάσεις. Αν δεν μπορεί ο βασιλιάς να δεφεντέψει το βιός μας,
θα πάμε στον ηγούμενο της Παναγιάς. Και αν δεν μπορεί και αυτός, έχω τα θάρη μου στον Τούρκο. Αυτός θα βάλει τάξη. Προδότη! Κάτω τα χέρια! Κάτω τα χέρια! Πρόσμενα εγώ την Παναγιά τη στρατηλάτησα. Και τώρα, πείνα και διαντροπιά, βασίλισσες ολοστερνές, καλωσορίσατε. Χώρος του Σουλτάνου, βασιλιά μου. Βαράει το βούκινο στην αυλή και ζητάει τη χάρη να αντικρίσει το Άγιο Πρόσωπο σου. Καλώς να έρθει. Ανοίχτε του τις μεγάλες πόρτες. Η ψυχή μας έτοιμη προσμένει τα πάντα. Αρχόντι, λαέ, χαλινώστε τις καρδιές σας. Πνίχτε τα νόσια πάθη. Μη δει, Θεέ μου, ο οκτρός τις ντροπές μας και πάρει αέρα. Σταθείτε ολόγυρά μου και ασάλευτοι, χωρίς τρόμο και θυμό, να ακούσουμε το μήνυμα του οκτρού. Και μην ξεχνάτε, μια μονάχη απομένει Ανδρία στον αδύνατο. Ορθός, περήφανος να ακούει το δυνατό. Καλώς μας όρισες του οχτρού μαντατοφόρε. Σέβας χρωστούμε σε όποιον ανάμεσα σε αντίμαχα λαμπρά φουσάτα πηγαίνω έρχεται, κρατώντας αγαπητής ελιάς στο χέρι του κλονάρι. Το στόμα ανέφοβα άνοιξε και πες το λόγο που ο κοσμοξάκουστος αφέντη σου πιστεύτη. Ο μέγας στρατηλάτης των πιστών, φιλούμε τάχραντα αχνάρια των ποδιών του, καταδέχτη τούτο το λόγο το στερνό και ειρηνεμένο, με το δικό μου ανάξιο στόμα να λαλήσει. Ακούμε. Εγώ, του Μουχαμέτη ο γης και ο σπάστο χώμα, ο ανίκητος στεριά και θάλασσα σουλτάνος, την πόλη αυτή τη βασιλεύουσα λυπούμε και τις ψυχές που θα χαθούν και απλώνω απόψε το χέρι μου στερνή φορά στην αφεντιά σου. Μάθε πως όλα πια συντάχτηκαν τα σχέρια μου και ένα μονάχα προσδοκούν. Το γιαταγάνι μου να σηκωθεί και να μολύσει το γιουρούσι. Μα πρώτα βασιλιά, λόγω φιλιά σου στέλνω. Τα φλάμπουρα με τους δικέφαλους αητού σου, κατέβασε τα πια απ' τα πέρφανα κοντάρια, το μισοφέγγαρο να ανέβει του προφήτη. Και τις χαλκόδετες καστρόπορτες της πόλης, ειρηνικά χαράματα άνοιξε να μπούμε. Και μάτω μου χαμέτη, ορκίζομαι να αφήσω και σένα κι όλους τους αρχόντους σου να φύγετε απείραχτοι μαζί με τα κρυβά αγαθά σας. Και του Μωριά το δεσποτάτο θα σου αφήσω, βασιλικά να χαίρεσαι όλη τη ζωή σου, του πολυαγαπημένου σου μιστρά τα κάλλη. Χαρίζω σου ζωή και λευτεριά και θρόνο. Μα αν τυφλωθείς και δεν δεχτείς, αλίμονός σου, μα τον προφήτη, ξημερώματα θα μπω μες στην Αγιά Σοφιά στο Μαύρο Καβαλάρης. Μα την ψυχή του κύρι μου, αύριο το κεφάλι σου, χωρίς αυτιά, μπαλτσαμωμένο, θα κινήσει για τους τρανούς ρηγάδες της Φραγκιάς Πεσκέση. Κι όλους τους γέροντους κι ανήμπορους θα σφάξω. Στη μαύρη ξενιθιά και τη σκλαβιά θα σύρω γυναίκες κι άντρες και παιδιά και θα πουλήσω στα ανατολίτικα παζάρια το λαό σου. Ακόμα βασιλιάς λογέσαι και τη μοίρα στα χέρια σου κρατάς της πόλης. Αποκρίσου. Ω, πέρφανε μαντατοφόρε του Σουλτάνου. Τέλεψε ο λόγος ο καλός του αφεντικού σου. Ο λόγος όλος τέλεψε. Σφαλνώ το στόμα. Τα αυτιά μου ανοίγω πια και απόκριση απαντέχω. Καλός του Τούρκο λόγος, να δεχθείς. Το θρόνο σου αφήνει του μιστρά και μας όλο το βιός μας. Δέξου, λυπήσου μας. Καλύτερος ο Τούρκος παρά η φραγκιά και η μαύρη ξενιτιά και η πείνα. Παρακαλώ σας, αδερφοί μου, την καρδιά μου γαλινεμένη αφήστε τη με τους προγόνους να ανταμωθεί και τη σωστή βουλή να πάρει. Εγώ είμαι βασιλιάς και εγώ το βάρος όλο σηκώνω απάνω μου. Λυπήσου μας! Το βιός μας απ' όλα πριν να στοχαστείς. Και τη ζωή μας! Αρχόντι και λαός! Σοπάτε! Δεν ακούω στο σπλάχνο μου βαθιά παρά τους τρεις μεγάλους περήφανους πολυπατέρες της Ελλάδας. Μονάχα αυτοί μιλούν στις φοβερές τις ώρες.
οι αθάνατοι. Χαθήκαμε λοιπόν. Ντραπείτε. Φωνές εντός μου αθάνατες Γρήκο. Σωπάτε να ακούσω καθαρά και απόκριση να δώσω. Μιλούν εντός μου πιο βαθιά από σας και μένα οι πρόγονοί μας και τα αγκόνια. Και δεν πρέπει τούτος ο λόγος που θα πω να τους ντροπιάσει. Σηκώσου όρθιοι στα σωθικά μου και αποκρίσου τρισεύγενη χαροκαμένη μάνα, Ελλάδα. Ω σεβαστέ μαντάτορα του οχτρού, στα πόδια του γάβρου αφέντη σου γονάτισε και τούτον το λόγο το στερνό του βασιλιά της πόλης με πέρφανη σεμνή φωνή να ξεστομίσεις. Αν θες ειρηνικά να πορευτείς μαζί μας τον μουσουλμάνων βασιλιά, χαρά μεγάλη σε μένα στους αρχόντους το λαό μου. Κι άκου, τα κάστρα και τη γης που μου άρπαξες, το πλήθιο το ψυχομέτρη που μου σκλάβωσες, τα σβήνουμε από την παλιά κληρονομιά μας, χάρισμά σου. Και ακόμα φόρο εγώ θα σου πληρώνω. Κι όλες σου τις ανομιές και τις ντροπές θα τις ξεχάσω. Να τραβηχτείς μονάχα ειρηνικά από την πόλη. Και μη γυρεύεις ό,τι μια ψυχή γενναία και πέρφανη ποτέ δεν θα δεχτεί να δώσει. Πιο πάνω από τη ζωή η τιμή θρονιάει του ανθρώπου. Κι ομόγνωμα όλοι μας και ελεύθερα, κρατώντας στα χέρια το σταυρό και τα άρματα, απαντούμε. Δεν παραδίνουμε την πόλη. Τη ζωή μας πήραμε απόφαση να δώσουμε, απροσκύνητα για λευτεριά στο χώμα ετούτο πολεμώντας. Καλώς για το ακριβό χατήρι της και ο χάρος. Δυο βασιλιάδες άμιλουν, στο σκλάβο λόγος δεν πέφτει. Ακέργιον μπρος του αφέντη μου τα πόδια, τον μπερφανό σου ετούτο λόγο θα πειθώσω. Ένα μονάχα ακόμα μήνυμα απομένει. Κρυφό. Παρακαλώ σε, ας μείνουμε οι δυο μας. Παιδιά μου, αρχόντι και λαέ, ζητώ σας χάρη. Λόγο κρυφό να ακούσω ανάγκη. Τραβηχτείτε. Ω βασιλιά, πιστό με στέλνει εδώ μαντάτορα ο μυστικός σου φίλος, λόγο να σου φέρω κρυφό. Και να το δαχτυλίδι αυτό σημάδι. Ο Μέγας με το στόμα μου μιλάει Βεζίρης. Χίλια καλώς να ακούσω τη φωνή καλέ μου φίλου ακριβού. Σιγά, ψυχή μη μας ακούσει. Απόψε αφέντη, ο Μέγας με έκραξε Βεζίρης και με πικρό, θλιμμένο στόμα με προστάζει. Στα πόδια να σου ρθείς του αφέντη των Ρωμαίων. Με σέβαστη φωνή χαμήλωσε και πες του. Ό,τι μπορούσα ως τώρα το έκαμα. Την πόλη και τη ζωή σου να γλιτώσω, βασιλιά μου. Μ' ανθρώπου χέρι πια, μη δε και νους δε φτάνει. Μόνο ο Θεός ο παντοδύναμος μπορεί. Με φτάνει αυτός. Απόψε δόθη διάτα ολούθε. Φουσάτα και καράβια να χυθούν στην πόλη. Χαράματα. Καμιά δε σου απομένει ελπίδα. Στεριάς πελάγου η πόλη πιάστηκε. Μ' ακόμα καιρός, κρυφά με τους αρχόντους σου να φύγεις. Φύγε. Και ορκίστηκε ο Σουλτάνος στο χαμό σου. Και διόλου μην ακούς τους όρκους. Δεν φεύγω. Δεν φεύγω να του πείσεις. Μα θα χαθείς. Το ξέρω. Μαζί σου η πόλη θα χαθεί. Δεν τη λυπάσαι. Αν τη λυπούμε, μη ρωτάς. Μα πρέπει. Αφέντη, γι' αυτό το πρέπει να χαθείς δεν είναι κρίμα. Γι' αυτό το πρέπει ο κόσμος στέκει ακόμα. Σύρε και σκύψε και χαιρέτα μου το φίλο. Για μένα, πες του, πια ας μη γνιάζετε. Θα μείνω στη θέση αυτή που μου πιστεύτηκε ο Θεός μου. Χιλιάδες πρόγονοι ακριβοί, χιλιάδες χρόνια με βλέπουν να του πεις. Και ντρέπουμε να φύγω. Ό,τι έγραψε ο Θεός λοιπόν, ας γίνει, αφέντη. Ευχαριστώ σε Θεέ μου, ξέρω πια τα πάντα και ελεύθερα ακολουθώ το δρόμο της ανάγκης. Ομπρός ψυχή μεγάλη αρχόντισά μου. Πάμε. Πεθαμένοι βασιλιάδες, πατέρες από τα μνήματα. Τι φωνάζεις τους νεκρούς? Ποιο ήταν το μυστικό? Το πρόσωπο σου λάμπει άγχο. Πεθαμένοι βασιλιάδες,
Πατέρες από τα μνήματα! Πάμε! Γρικώστα σωθικά μου, τι μπορεί να γκρεμίσετε. Κουράγιο, παιδιά, έρχεται η Παναγιά. Άλλη ελπίδα δεν έχουμε. Πάμε! Άλλη ελπίδα, γέρο, δεν έχουμε. Και τούτη πια η ψυχή. Ποια ψυχή! Φευγάτε! Πρόσταξε. Ποιος ήταν ο στερνός λόγος του Χριστού απάνω στο σταυρό? Τετέλεστε. Τετέλεστε, Φραντζή. Τετέλεστε. Έχετε αθάρι σου στην Παναγία. Ποιος ξέρει? Όχι, Φραντζή. Παρηγοριές μην καταδέχεσαι. Σαν άντρα σε άντρα να μιλάς. Και να κοιτάζουμε ήσυχα κατάματα τον δρόμο. Δίχως τρόμο. Τετέλεστε, Φραντζή. Μην απελπίζεσαι, μεγάλο μάρτυρα, βασιλιά μου. Να μην απελπίζουμε. Μα άλλη ελπίδα δεν απομένει, Φραντζή. Άλλη ελπίδα δεν απομένει παρά η απελπισιά. Μεγάλη χάρη της. Αυτήν πια δεν θα μου την πάρει κανένας. Μήτε ο Τούρκος, μήτε ο Φράγκος. Μονάχα ο θάνατος. Μη μελετάς το θάνατο. Ξορκισμένος να είναι. Οι νύστιες έλειωσαν και προσευχή. Και οι τρεις μεγάλες έγνοιες, βασιλιά μου. Ντροπή σου. Κλαις, Φραντζή. Μα ετούτη είναι η στιγμή πιο θεϊκιά του ανθρώπου. Ετούτη είναι η δευτέρα παρουσία. Δεν βλέπεις τη ζυγαριά στον αέρα? Την πόλη βλέπω, συμπάθα, βασιλιά μου. Την πόλη να γκρεμίζεται και σένα. Φίλε ακριβέ, να κλαίμε όσο ακόμα ελπίζαμε, ντροπή δεν ήταν. Μα τώρα πια στην άκρα απελπισιά τι μας απόμεινε? Ένα μονάχα, υπερφάνεια. Κι αυτή θαρώ δεν καταδέχεται να κλαίει. Έχε γεια, πάω στον πύργο μου. Και εσύ τρέχα στο λιμάνι να δεις αν έφτασε ο καπετάν Χαρκούτσης. Καλήν αντάμωση, φίλε πιστέ μου. Μείναμε τώρα πια ψυχή, μονάχοι οι δυο μας. Σωπά, κύρα μεγαλομάτα μου, κουράγιο. Η πόλη μέσα μας γκρεμίστηκε. Η Παρθένα που ως τώρα κράταε απάστην άβυσσο την πόλη, πέρα το χέρι της αποτραβάει. Και σπίτια, παλάτια και κλησιές κατρακυλούν στον άδη. Μα εσύ, ψυχή μου, δεν γκρεμίζεσαι. Δεν είσαι παλάτι και εκκλησιά, παρά πουλί μεγάλο, και το γκρεμό χωρίς να γκρεμιστείς διαβαίνεις. Thank you.
στα γένια τρεις φορές του Μουχαμέτη. Δεν θέλω πια ταούλια και φωτιές. Βαριέστησα στην πύλη εδώ του Ρωμανού να στέκω βάρδια. Γιατί, για ποιον, τι φταίμε εμείς? Ας βγουν οι δυο τους, Σουλτάνος, Βασιλιάς, το Αλόνι να πιαστούνε. Και εμείς, αδερφωμένοι δυο λαοί, στα σπίτια μας ειρηνεμένα να γυρίσουμε το βράδυ. Γιατί είμαι νιόπεντρος και φτάχω τώρα νύχτες να κοιμηθώ με τη γυναίκα μου. Να κάμουμε με το φιλί το θάνατο να σκάσει. Οχού! Βαθιά στου πύργου πάλι τα θεμέλια ακούω βρόντους κουφούς. Σαλέματα κρυφά. Καινούριο θα ανοίγουν πάλι μες της γης λαγούμι οι Τούρκοι. Ε! Ποιος σαλεύει αυτού? Ποιος σούρνεται στις πέτρες? Ψυχή. Περίσσια δυνατόν απόψε το φεγγάρι. Τα σάστησα. Να κουμπούσα εδώ στον πύργο και ορθώς μια αναστραπή να κοιμηθώ. Χριστέ μου. Δεύτε τελευταίων ασπασμών. Με πήρε ένα θεμάτων ύπνος και ονειρεύτηκα γυναίκες και αστρολόγους και καλογέρους. Κακά σημάδια. Ας ανέβω στη βάρδιά μου να σύρω δυνατή φωνή, να ξενιστάξω. Ο Ιησούς Χριστός νικάει! Ο Ιησούς Χριστός νικάει! Ο Ιησούς Χριστός νικάει! Ο Ιησούς Χριστός νικάει! Κυρά μου, αρχοντοπούλα μου, πού πάμε? Εδώ είναι πόλεμος, μυρίζει αντρίκιο χνότο. Φωτιές στο ρό, φωνές γρικό και κλιμιντρίζουν ολούθια λόγατα, κυρά μου, και φοβάμαι. Μυρίζει ο πόλεμος σαν άντρας και μου αρέσει. Προχώρα. Πια στην άκρα φτάσαμε του κόσμου. Αχ, τι ζητάς, κυρά, στις πολεμίστρες τούτες. Λούστηκες, ντύθηκες, στολίστηκες. Σου ευάφαν ώρα πολλοί σκυφτές οι σκλάβες στο κορμί σου. Ωρες σαν ήθη σε χτενίζαν, σε μυρώναν και τα βαριά χρυσά σου αρμόζανε στολίδια. Με πήρες, βγήκαμε κλεφτά μες στο σκοτάδι, της πόλης τα σενάδια βήκαμε τρεχάτες. Τι θες εδώ αψηλά, στο μούγκρος του πολέμου? Ήρθα κι εγώ να πολεμήσω. Εδώ, κυρά μου. Μα εμείς γυναίκες είμαστε, γραφτό μας αλλού κρυφά και πιο γλυκά να πολεμούμε. Γύρναμε στο χρυσό κουβούκλι σου. Μην έρθει ξάπνο βαρύς γονιός σου ο νοταράς, κυρά μου. Ας έρθει. Πια κανένα δεν φοβούμαι. Στέκω κι εγώ πας του γκρεμού το φρύδι σαν την πόλη. Ντροπή, αρετή, θεός, φαντάσματα. Κι ο μαύρος θα κράξει πετινός ο χάρος να σκορπίσω. Βαρύ το ριζικό σου, θυγατέρα. Ας είναι χίλιες φορές γερόντισά μου βλογημένο. Το φοβερό πολεμιστή το Γιουστινιάνι. Το άγριο θεριό το σιδερόφραχτο. Γραφτό μου, παράπονο δεν έχω. Ανώσια να αγαπήσω. Κι όσες χαρές του επήρα, του δώκα.
κανένας, μήτε ο Θεός μπορεί τη γλύκα τους να σβήσει. Μα τώρα βάγια, νύχτες τρεις το παραθύρι μου τη μεταξένια σκάλα δεν ανέβει. Η πόλη ανάθεμάτη μου τον πήρε και του τρώει σε μάταιες μάχες και αγρυπνιές τη δύναμή του. Κλαις, κλαις εσύ κυρά μου. Η Παναγιά στον ύπνο σου μπας και κατέβηκε κρυφά να σε μαλώσει. Ποια Παναγιά? Μοσκοβολούσε απόψε η νύχτα κι ο στέναζα τον αγαπό μου λαχταρώντας. Τη μεταξένια σκάλα ξάφνου ακούω και τρίζει. Πετιέμαι αυτής χλωμή κι ανοίγω την αγκάλι. Μα οχού, κατάσπρο νεκροκάφκαλο ξεπρόβαλε στο παραθύρι μου και αργά το σκέλεθρο όλο. Παιδί μου, λες, νογάς κι εσύ τα πάντα τώρα. Καιρό δεν έχω πια κι ο θάνατος ζυγώνει και μπήκα στο λουτρό, αρματώθηκα και να με. Κατήματα γρικό και σίδερα βροντούνε. Ο αγαπημένος βάγια μου έρχεται. Τραβήξου μακριά να μην ακούς, να μην θωράς. Ποιος ξέρει, για πάντα δυο κορμιά χωρίζουν που αγαπιούνται. Εδώ γυναίκες, τι ζητούν στις πολεμίστρες? Δεν με γνωρίζεις, Άννα. Τρεις, γιατί δεν ήρθες παντέρμες νύχτες που σε πρόσμενα, καλέ μου. Ντροπή και να ρωτάς, η πόλη κινδυνεύει. Και τι, την αγαπάς περισσότερο από μένα? Δεν είναι η πόλη η τούτη εδώ δικιά μου, δεν τη θέλω. Άλλος το ξακουστό κορμί της χαίρεται. Όμως σαν άντρας την τιμή μου ορκίστηκα. Έχω χρέος. Ορκίστης και σε μένα. Αν είναι αυτή Βασίλειο, εγώ με μια γυναίκα ζωντανή. Τα πάντα φαντάσματα άσαρκα στη γης αυτή. Και ακραίας μονάχα αληθινό τα στόματα που σμίγουν. Καλέ μου, η πόλη ένα καράβι φορτωμένο με παναγιές και βασιλιάδες και βουλιάζει. Έλα και αρμάτωσα φρεγάδα. Απόψε οι δυο μας του μαύρου χάρου να ξεφύγουμε και πέρα σε ένα νησί της άσπρης θάλασσας να ράξουμε και στα χαλάσματα τη γης να φιληθούμε. Αργάνε πια κι είναι η χαρά ντροπή μεγάλη. Στο στήθος μου μην ακουμπάς το στήθος, Άννα. Δεν το περνάει ζωσμένος ή να τσάλει η γλυκά. Αν μείνεις μάθετο θα σκοτωθείς, καλέ μου. Το ξέρω, αθάνατος δεν είμαι. Μα θα χάσεις πια, δεν το θες, το πολυκάτοχο κορμί μου. Της πέθη μια σοφό χαριτωμένο πλάσμα. Πολύ το αγάπησα, θυμάμαι το κορμί σου. Πολύ θα τα αγαπήσω κι ύστερα. Μα πρώτα την πόλη ορκίστηκα, κυρά μου, να λυτρώσω. Η πόλη δεν γλιτώνει, θα χαθεί. Ποιος ξέρει, τούτη στερνή, στερνή μονάκριβή της νύχτα. Τούτη στερνή και μας μονάκριβή μας νύχτα. Δεν θέλω, δεν μπορώ να κοιμηθώ μονάχη. Σώπα, μην κάνεις τη ζωή γλυκιά, κυρά μου, πιότερο από ότι πια ταιριάζει σε έναν άντρα. Θα σώπαινα μπροστά μας να είχαμε, καλέ μου, καιρό του πόθου αργά τον δρόμο να χαρούμε. Μα τώρα να, σαν άστρο χύνεται η ζωή μας. Άννα, καλή να αντάμωσει ο Θεός αν θέλει. Μην το μελετάς, αυτός ποτέ δεν θέλει. Δεν έχει σάρκα αυτός και δεν ογάει τη θάμα να σμίγουν δυο κορμιά κρυφά μες στο σκοτάδι. Γύρνα την όψη από το Θεό και κοίταξέ με. Του κάκου λούστηκα, χτενίστηκα για σένα. Του κάκου μου δώσε ο Θεός ψυχή μεγάλη, το σώμα τούτο και τις χαρές του να φεντεύω. Δεν με λυπάσαι. Αργότερα, Άννα μου, όχι τώρα, όταν γδυθώ τη σιδερένια αρμάτα. Αλίμονο, δεν έχουμε καιρό, μονάχα η νύχτα ετούτη. Κυρά μου, μη με κρατάς. Πιο πάνω από τη γλύκα στέκει η τιμή του αντρός, ανάθεμα. Πάμε. Άννα, καλή να ανταμώσει. Ο Θεός να δώσει φράγκε και να σε βρει της γυναικός ο πόνος. Φύγουμε γερά, να φύγουμε και ο βασιλιάς προβαίνει. Να μην μας δει και να το πει του αφέντη. Πάρε για να πιαστείς κερά τον μπράτσο μου, μην πέσεις. Εγώ, μη δε ο Θεός την ώρα αυτή με ρίχνει. Τόσο πονώ που αθάνατη θα ρω πως είμαι. Τι σκούζετε, τι θέτε?
Γιατί και ο Σταμουράγια εδώ με κυνηγάτε. Ποιες είστε? Οι μάνες. Οι μάνες. Στον πόλεμο Περίσιους όλες μας έχουμε νυγιούς. Και τώρα, αφέντη, τα άγια ποδάρια σου φιλούμε. Κάμε ειρήνη. Η πόλη θα χαθεί. Να μην χαθούν κι οι γη μας. Με σέβας χαιρετώ τις μάνες του λαού μου. Έγνοια μην έχετε, κυράδες μου. Κι η πόλη μας όχι, δεν θα χαθεί. Στην κόλαση από πάνω της Παναγιάς το χέρι την κρατάει. Δεν πέφτει. Η πόλη θα χαθεί. Η πόλη θα χαθεί. Να μην χαθούν κι οι γη μας. Σωπάτε, αν είναι πια βουλή Θεού ο χαμός της, κάντε κουράγιο, μάνες μου κι εσείς. Βοηθάτε με η βασιλεύουσα ως αρχόντισσα να πέσει. Πηγαίνετε. Στις δύσκολες στιγμές οι μάνες λυγούν. Τι δεν μπορούν νεκρούς να δουν τους γιους τους. Εμείς ψυχή δεν τον αφήνουμε, τον θέμε. Και θα παλέψουμε ολομόναχοι ως να μάχουν τα αναρρύθμιτοι άγγελοι και αρχάγγελοι μαζί μας. Κρατάτε σφαλιχτό το στόμα, μαντατόρι. Στα μάτια σας τώρα πια φέρνετε μαντάτα. Και οι τρεις τον κίνδυνο ψηφίσατε του κάκου. Εσύ, στον άγριο σέρβο επήγε στην κραυγή μου ζητώντας συνδρομή για την μαντέρμη πόλη. Και στο Σκεντέρμπε ή εσύ, τον Αρβανί τηλιώντα. Και εσύ στο δοξασμένο φίλο μου Ουγγαρέζο. Τυφλή, κουφή της γης οι βασιλιάδες όλοι τους. Αρνιούνται εδώ να έρθουν και το Χριστό να σώσουν. Την ανάγκη τους δεν έχουμε. Θα σώσουμε, καλά μαντάτα μου έπεψε ο Θεός εμένα. Πάσα του ανθρώπου την τιμή και μοναχή μας. Πόλη να χαθεί, μα εμείς θα αγωνιστούμε αθάνατοι άπαρτοι σαν άταν στον αιώνα. Γιατί μαθές αθάνατοι άπαρτοι η ψυχή μας. Φραντζή, το πρόσωπό σου σκοτεινό, τι φέρνεις? Σου φέρνω, βασιλιά, τον καπετάν Χαρκούτσι. Διάβει κρυφά του οχτρού τη μανιασμένη αρμάδα και φέρνει σου τη άσπρη θάλασσα μαντάτα. Καλώς μας ήρθες, καπετάνιο. Τι μαντάτα? Την άσπρη θάλασσα όλη βάρνησα ως την Κρήτη. Έρμο το πέλαγος και αφράγγευτο, αρχοντά μου. Γελάς. Συμπάθαμε. Ένας δαίμονας εντός μου σέρνει χαρούμενη φωνή, αλλά λυτρώθηκε. Ποιος δαίμονας? Θαρώ τον λένε Ελευθερία. Ναι, μα τη θάλασσα. Ντρεπόμουν να γυρίζω να ζητιανεύω κριτικός εγώ το φράγκο. Μα τώρα να το πήρα απόφαση, γλιτώνω. Οι φράγκικες δεν έρχονται γαλέρες. Μήτε θα έρθουν ποτέ τους. Χαθήκαμε αν δεν έρθουν. Πού βρίσκεις τέτοια δύναμη, Χαρκούτσι? Μόνο σε μέγα βασιλιά ταιριάζει η αποκοτιά σου. Δεν είμαι βασιλιάς. Μα νιώθω μες στα στήθια μου αητό βασιλικό. Δικέφαλο. Να σκόνει ψηλά πολύ στα 10 νύχια του τον κόσμο. Θα είναι η ψυχή μου σίγουρα. Κι ως είδον μπρος της ελεύθερο το πέλαγο, έσυρε χαρούμενη φωνή. Στην Κρήτη, την πατρίδα μου να ράξω. Κατά νοτιά στην πλώρα γύρισα μασπούδα. Τα αγαπημένα χώματα πατώ και παίρνω ψηλά τα βουνοκρέμα στα χωριά και πάω με βιάση αντριωμένων πόρτες κουρταλώντας. Παιδιά, φωνάζω, η πόλη χάνεται. Δεν έχει παρά μονάχα ελπίδα μια. Να ξεψυχήσει χωρίς να ντροπιαστεί παλικαρίσια. Αδέρφια, τι λέτε? Πάμε να πεθάνουμε μαζί της. Πάμε. Μούγκρισαν όλοι με ένα στόμα. Και σφίξαν τη μέση τη λιγνή με τα φαρδιά ζωνάρια. Φόρτωσα μπρούσκο κριτικό κρασί τα μπάρι. Κι ήρθα με τους 40 καρδιακούς μου φίλους. Για τη στιγμή στα μαύρα μάτια να χαθούμε. Μα αν χάσουμε την πόλη, τι απομένει? Η ελπίδα. Μα αν τη χάσουμε κι αυτή? Η ψυχή μας. Αυτή γελάει και ανασκουμπώνεται και φτιάχνει ξανά τον κόσμο απαρχής της αρεσιάς της. Χαρά μεγάλη με ψυχές σαν τις δικές σας. Και να νικάς τη γης αυτή και να νικέσαι.